Ας πούμε ότι εγώ είμαι αυτός ο εργοδότης, ο φυσικοθεραπευτής, παίρνω έναν νέο συνάδελφο, του λέω ότι βεβαίως θέλει να εργαστείς για μένα, θα έρθεις σε μένα, θα μάθεις, και όταν έρχεται η ώρα και έρχεται ο νέος συνάδελφος και με ρωτάει, ξέρετε εδώ τι κάνατε, γιατί το κάνατε αυτό, με αφήνετε και εμένα να κάνω κάτι. Υπάρχει αυτή η αντίληψη σε πάρα πολλούς εργοδότες ότι τους ασθενείς δεν τους αγγίζεις. Είναι δικός μου ασθενής, Είναι δικός μου ασθενής, εμένα εμπιστεύονται, δεν θα μιλάς, θα κάνεις αυτό που σου ζητώ στον ασθενή, και για κάποιο λόγο υπάρχει αυτή η αντίληψη ότι έτσι είναι. Ότι το ότι σου παρέχω μια θέση το εργαστήριό μου για να εργαστείς, θα έπρεπε να με ευχαριστείς και μόνο που σου παρέχω τη θέση, και ότι δεν θα πρέπει να ζητάς κάτι άλλο. Τώρα το λέω γιατί ξέρεις ότι εκπαιδεύω πάρα πολλά παιδιά, έτσι, σε διαφόρων ειδών προγράμματα, στο πανεπιστήμιο, σε ιδιωτικά προγράμματα. Το ακούω τόσες πολλές φορές. Δηλαδή σου λέει, ξέρετε, εγώ εργάζομαι σε ένα ψυχοθεραπευτήριο στο οποίο δεν με αφήνουν να κάνω κάτι. Λέει, τι εννοείς δεν σε αφήνουν να κάνεις κάτι, να άκουγα τώρα μια περίπτωση. Ξέρετε, εμένα ο εργοδότης μου μου λέει ότι θα κάνεις μόνο τέκαρ. Τέκαρ είναι ένα μηχάνημα που είναι πολύ διαδεδομένο στη ψυχοθεραπεία και καλά κάνει, είναι εξαιρετικό. Και όταν ζητάω να κάνω κάτι διαφορετικό, ο εργοδότης μου λέει, εδώ τους ασθενείς τους αγγίζω μόνο εγώ. Ξέρω εγώ τώρα, δεν είναι και πολύ γοητευτικό αυτό για τους νεότερους. Δηλαδή, από πού θα αποκομίσουν την εμπειρία, από πού θα μάθουν.